λίγους νέους έχουμε, αλλά είναι καλή. Πιστεύω ότι όσοι και να είμαστε εδώ είναι σημαντικό. Πρέπει να πηγαίνουμε στον δρόμο. Λίγοι, πολλοί, ό,τι και το λίγο είναι σημαντικό να το κάνουμε. Αρκεί να μένουμε σπίτι μας πια. Εγώ στις ευερικές μέρες, όταν θα πάρω τα πανό, οι Ερτσέντιας φύλακες είπαν το εξαστείο. Είπανε ναι, το δικαστήριο είπε να επιστρέψουμε το πανό στον ιδιοκτήτη, αλλά δεν έγραψε ποιος είναι ο ιδιοκτήτης. Από το σπίτι του τα πήρανε. Και τώρα έκανε καινούριο δικαστήριο προχτές την Παρασκευή και έγραψε ο δικαστής να επιστραφούν τα πανό στον ιδιοκτήτη Δημήτρη Κολάτο. Οπότε θα τα πάρω και θα βγάλω εντολή του αγγελέα να μου τα δώσουν και θα κρεμάσω ξανά. Και θα καλέσω όλο τον κόσμο να κάνουμε γιορτή, να πιούμε κρασί, να κάνουμε προβολή από να αποσπάσουμε από εταιρείες και να το βλεντήσουμε, ώστε να καταλάβουν οι Γερμανοί όλοι ότι ο δρόμος, η Αθήνα είναι δικιά μας. Και όχι μόνο οι Γερμανοί, όλος ο κόσμος. Όλος ο κόσμος, και να καταλάβουν και οι κυβερνώντες ότι δεν θα τους αφήσουν να πουλήσουν την Ελλάδα. Τα λεφτά που μας χρωστάνε οι Γερμανοί θα τα πάρουμε. Και αν δεν τα πάρουν αυτοί, δεν τα πάρουμε εμείς ο λαός.